Σκαλτσούνια νηστίσιμα, τραγανά και με μια γέμιση πεντανόστιμη από την κουζίνα Τζίας. Τα πιτάκια αυτά μοιάζουν πάρα πολύ με αυτά που είχα ανεβάσει στο παρελθόν, με τη γλυκιά γέμιση. Η ζύμη είναι πολύ τριφτή, νόστιμη και η γέμιση με ξηρούς καρπούς και διάφορα άλλα που θα τα δούμε σε λίγο. Πάμε να δούμε λοιπόν. Σε μια κούπα ψιλοκομμένη καρυδόψυχα βάζουμε μισό κουταλάκι του γλυκού κανέλα και 1/4 του κουταλιού γαρίφαλο τριμμένο και λίγο μοσχοκάριδο. Βέβαια μπορείτε να βάλετε όποιο ξηρό καρπό αρέσει σε εσάς ή και ανάμεικτο. Προσθέτουμε λίγο σουσάμι. Οι αναλογίες και τα υλικά είναι στο τέλος του βίντεο. Η γλυκαντική μας ουσία είναι μαρμελάδα, βερίκοκο, ροδάκινο, πορτοκάλι, ό,τι μας αρέσει και φράουλα ή και μέλι. Θα βάλουμε και μία κουταλιά λικέρ να διαλύσουμε λίγο τη μαρμελάδα για να μπορεί να ανακατευτεί με το καρύδι. Και θα προσθέσουμε βέβαια και μέλι μαζί με τη μαρμελάδα γιατί δίνει πάρα πολύ ωραίο άρωμα. Προσέξτε να είναι ψιλοκομμένοι οι ξηροί καρποί σας για να μην τρυπήσουν τα σκαλτσούνια. Θα βάλουμε και 2 κουταλιές μέλι γιατί όπως είπαμε δίνουν υπέροχο άρωμα. Καλύτερα βάλτε το μέσα στη μαρμελάδα να ανακατευτεί καλύτερα. Φτιάχνουμε τη ζύμη με μισό ποτήρι ρετσίνα ή κρασί ή όπως είπαμε χυμό και 1 ποτήρι σπορέλαιο. Θα προσθέσουμε λίγο αλάτι και αντί για ζάχαρη θα βάλουμε μέλι. Λίγη βανίλια, ό,τι έχετε, σκόνη ή υγρό ή την αυθεντική. Ανακατεύουμε να διαλυθεί καλά όλο το μείγμα και αρχίζουμε να προσθέτουμε το αλεύρι που είναι κοσκινισμένο. Περίπου σηκώνει στο μισό κιλό, μην το βάλετε όλο εξ αρχής. Αφήστε λίγο και το βάζετε στην πορεία. Γίνεται μία ζύμη ελαφρώς σφιχτή. Όπως είναι λαδωμένα τα χέρια μας από τη ζύμη, λαδώνουμε λίγο το πλάστη και ανοίγουμε σε φύλλο τη ζύμη μας περίπου μισού εκατοστού. Κόβουμε με κουπάτ, εμένα είναι περίπου διαμέτρου 11 εκατοστών και βγάζει περίπου 20 κομμάτια. Βάζουμε πάνω τη γέμιση περίπου μια κουταλιά. Κλείνουμε. Καλύτερα κλείνει βέβαια με το πιρούνι ως γνωστόν. Και τοποθετούμε σε καψί με αντικολλητικό χαρτί. Και όπως είπαμε, αν δούμε καμιά τρυπούλα, το γυρνάμε από την άλλη πλευρά που δεν έχει ή το κλείνουμε λίγο με το χέρι. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς, αέρα ή πάνω κάτω για 20 λεπτά περίπου, μέχρι να πάρουν έτσι ένα ροδόξανθο χρώμα. Και αφήνουμε να κρυώσουν καλά. Επειδή όμως εμένα μου περίσσεψε λίγη γέμιση, εσείς βέβαια δεν θα, αν ακολουθήσετε τις αναλογίες δεν θα σας περισσέψει. Βάζω λίγο σουσάμι, το βάζω πάνω σε μία λαδόκολλα, το πατάω και λίγο να ενσωματωθούν τα υλικά και φτιάχνω παστέλι, έτσι απλά, εύκολα και πεντανόστιμα. Το χαράσω σε μπάρες με ένα μαχαίρι και το ψήνω στους 200 βαθμούς για 10 λεπτά. Και είναι τραγανό και πολύ νόστιμο. Πάμε στα σκαλτσούνια μας που έχουν κρυώσει. Ψεκάζουμε με νερό ή βάζουμε μέσα και λίγο ανθόνερο, ακόμη καλύτερα μοσχοβολάνη, και βάζουμε από πάνω άχνη. Μην τη λυπηθείτε, βάλετε μπόλικη γιατί δεν είναι γλυκιά ούτε η ζύμη ούτε η γέμιση τόσο πολύ. Καλή απόλαυση!